Κύριε Υπουργέ, κύριε Βαρβιτσιώτη, σας καλωσορίζουμε στο Βόρειο Αιγαίο και ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την παρουσία σας εδώ με την ιδιότητα του τομεάρχη μεταναστευτικής πολιτικής της αξιωματικής αντιπολίτευσης σε μια εποχή όπου το προσφυγικό μεταναστευτικό έχει πάρει πλέον μια εντελώς διαφορετική μορφή από αυτή την οποία είχε πριν από κάποιο χρονικό διάστημα. Πλέον, ένα χρόνο μετά από την συμφωνία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας και την εφαρμογή της συμφωνίας, υπάρχει πλέον μια νέα κατάσταση, νέα δεδομένα με τα νησιά, τα οποία ουσιαστικά καλούνται να σηκώσουν ένα πολύ μεγάλο βάρος βεβαίως σε σχέση με το συνολικό πληθυσμό των μεταναστών και προσφύγων που βρίσκονται στη χώρα. Σχεδόν στα νησιά μας το ποσοστό είναι περίπου το 17-18% των μεταναστών και προσφύγων όλης της χώρας και αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι αυτό είναι ένα δυσανάλογο βάρος για την Λέσβο, την Χίο και την Σάμο. Ειδικά το νησί της Χίου σηκώνει ένα βάρος πολύ μεγαλύτερο από τις ικανότητες οι οποίες υπάρχουν και σε σχέση με την δομή όπως αυτή είναι η υφιστάμενη δομή του hot spot, αλλά κυρίως με την δυνατότητα την οποία έχει για να φιλοξενεί μετανάστες και πρόσφυγες. Έχουμε πολλαπλώς επαναλάβει ότι η δυνατότητα της φιλοξενίας μεταναστών και προσφύγων στα νησιά μας εξαντλείται στην δυναμικότητα των hot spot, όπως αυτά έχουν σχεδιαστεί και λειτουργούν. Και θα κλείσω αυτή την σύντομη εισήγηση βάζοντας το σημαντικό ζήτημα από την δική μας την πλευρά, το οποίο δεν είναι άλλο από τη λειτουργία των υπηρεσιών ασύλου με τέτοια στελέχωση που να μπορεί να ανταποκριθεί στον μεγάλο αριθμό των αιτήσεων ασύλου που εκκρεμούν σε πρώτο και σε δεύτερο βαθμό, που ξεπερνάει τις 8.000 της. Βεβαίως, η υπηρεσία ασύλου είναι αυτή η οποία θα δώσει τα στοιχεία. Εγώ αυτό το οποίο θέλω να επισημάνω είναι ότι η εξέταση των αιτήσεων ασύλου και η διεκπεραίωσή του σε πρώτο και σε δεύτερο βαθμό είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα για το οποίο όφιλε η Ευρωπαϊκή Ένωση σύμφωνα με τη συμφωνία να έχει συνδράμει τη χώρα μας αυτό το έλλειμμα της συνδρομής, το γεγονός του ότι δεν ήρθαν ποτέ τα στελέχη αυτά για να συνδράμουν τις αντίστοιχες υπηρεσίες στη χώρα, οδήγησε στην υπερσυγκέντρωση μεταναστών και προσφύγων στα νησιά με όλα τα συνεπακόλουθα προβλήματα τα οποία βίωσαν τα νησιά μας και συνεχίζουν να βιώνουν σε μια επιβάρυνση τόσο των μεταναστών και προσφύγων ως προς τις συνθήκες διαβίωσης, όσο και της επιβάρυνση σε επίπεδο οικονομικό αλλά και κοινωνικό που έχουν δεχτεί τα νησιά μας. Έτσι λοιπόν, το δικό μας αίτημα ως περιφερειακή αυτοδιοίκηση είναι η άμεση ενίσχυση των υπηρεσιών ασύλου με το προσωπικό εκείνο το οποίο θα μπορέσει να ανταποκριθεί για να μπορέσει να εξετάσει και να διεκπεραιώσει τις αιτήσεις ασύλου, ώστε μετά να μπορέσει να γίνει η αποσυμφόρηση των νησιών, που είναι άλλωστε αυτό και το βασικό μας αίτημα. Με αυτές τις σκέψεις σας καλωσορίζω και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας, κυρία. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ όλους όσους ανταποκριθήκαν στην πρόσκληση. Μια πρόσκληση που δεν γίνεται με κομματικό καπέλο, δεν γίνεται με εθνικό καπέλο, γίνεται με την ιδιότητά μου ως εισηγητής της Επιτροπής Μετανάστευσης και Προσφύγων του Συμβουλίου της Ευρώπης. Έχω αναλάβει την υποχρέωση να παρουσιάσω μέχρι τον Ιούνιο την έκθεση για τα ανθρώπινα δικαιώματα, τις προσφυγικές και μεταναστευτικές ροές στη Μεσόγειο. Όπως καταλαβαίνετε, το Συμβούλιο της Ευρώπης έχει μια ιδιαίτερη... είναι ο θεματοφύλακας των αρχών
δημοκρατίας, της ελευθερίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και έχει συμβάλει με τις διεθνείς του παρεμβάσεις στην ανάπτυξη της συνείδησης της ευρωπαϊκής πολιτικής σκηνής, αλλά και των λαών της Ευρώπης, στην ανάπτυξη των ιδιαιτεροτήτων των δικαιωμάτων των προσφύγων και των μεταναστών. Είναι σίγουρο ότι το Βόρειο Αιγαίο είναι μία από τις περιοχές που έχουν υποστεί την πίεση από το 2015 ιδιαίτερα και μετά, την εξαιρετικά μεγάλη πίεση σε σχέση με την αντιμετώπιση των προσφυγικών ροών. Είχαμε την ευκαιρία σήμερα να επισκεφτούμε με την Γραμματέα της Επιτροπής, την Ανιέσκα Ανακύλο, τη Μόρια. Εγώ την έχω επισκεφτεί πολλάκις από τη στιγμή που γεννήθηκε ως hot spot, αλλά και σήμερα θέλουμε να εξετάσουμε με τις δικές σας παρεμβάσεις και μετά στη συνέχεια με τη συνάντηση που θα έχουμε με τους μη κυβερνητικές οργανώσεις και τους διεθνείς οργανισμούς, να εξετάσουμε ποιο θεωρείται ότι είναι το επίπεδο της προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ποια θεωρείται ότι είναι, ποιες είναι οι δυνατότητες βελτίωσης που υπάρχουν, τι έχει συμβεί και πόσο έχει αλλάξει τελικά το σκηνικό μετά την συμφωνία, εντός εισαγωγικών συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, και ποιοι είναι οι κίνδυνοι που αντιμετωπίζουμε σε περίπτωση που αυτή πάψει να ισχύει στο άμεσο μέλλον. Λοιπόν, η σημερινή επίσκεψη είναι στα πλαίσια της αποστολής μου ως εισηγητή για το Συμβούλιο της Ευρώπης για τα ανθρώπινα δικαιώματα και την κατάσταση που βρίσκονται στις προσφυγικές ροές σε όλη τη Μεσόγειο. Δηλαδή εξετάζουμε και την Ιταλία και την Τουρκία και βέβαια αυτό το οποίο θέλουμε να διαπιστώσουμε είναι να διαπιστώσουμε κατά πόσον υπάρχει βελτίωση μετά την Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας, αν τα πράγματα βελτιώνονται σε επίπεδο ανθρωπίνων δικαιωμάτων ή χειροτερεύουν. Θα σας πω, επειδή τη Μόρια την ξέρω από τη γέννησή της ως κέντρο, ότι σαφέστατα έχει βελτιωθεί η κατάσταση σε σχέση με αυτό που αντικρίσαμε και τον Φεβρουάριο, που ήταν η τελευταία φορά που ήρθα και την επισκέφθηκα. Νομίζω ότι ακόμα υπάρχει δουλειά να γίνει. Σίγουρα χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη και πολύ εντονότερη βοήθεια και από την Ευρώπη και από τους υπόλοιπους διεθνείς οργανισμούς.